να τη δράσεις. Έλα, να ζήσεις ό,τι νουλιά και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με αυτά μαλλιά, παντού να το ζήσεις, νιώθεις το φως και όλοι να λένε να μην ασωπώς. Όχι, θα πάει κάτι για τα μόνα. Μπράβο! Χρόνια πολλά! Γυρίζεις μαζί για τρεις. Όχι! Κυριακή μου γενέθλια. Χρόνια πολλά. Μην το περιμένεις, θα αρχίσεις αυτό. Το τιμί. Το τιμί. Είναι να πάρω λίγο. Α, τι ωραίο. Δεν του βγάλω την τούρτα. Είναι η... Ελιά, βάζετε στο πιάτο σας, με το κουτάλι. Ζάνια, γιο. Για, είναι πολύ ωραία έτσι. Εγώ δεν έχω κουτάλι. Τι δες? Χρόνια πολλά από την Κουλολάκι, δεν έχει γιατί δεν έχω κουταλάκι. Ρε μου πείτε και λίγο στο παράδειγμα. Κουταλάκι μαγιέται. Δεν είχε πέντε και βάλα το 4. εκεί που πήγα πολλά, δεν είχε πέντε, δεν το θυμήθηκα, δεν το θυμήθηκα. Έχει κανείς κουτάλι γιατί δεν...